Κάθε πρωί που νύβκουμε και το διαλύνω μπρος μου, την ώρα που χτενίζουμε, στέκω και ροίζουμε ο εαυτός μου. Τον πλάστη μου μας έβευσε, θέλω να ρωτήσω, ήταν μας κάθε νομορκιά, που τα πισόντα η εραδιά και πιάνει μας την πίσω. Και αρκεύκε μας που τα μαλλιά, και ρίβκει τα ασπρίζουν, τα αυτιά μας κουφανίσκουσι, τα μάτια λουλουπίζουσι, τα δόντια μας σαπίζουν, σέρκα και πόδια γίνονται σαν καλαμιές που σούνται. Είναι στη γλώσσα η λαλιά, να μουρμουρούσουν τα παλιά για να παριοργούνται. Και αφού η χάρη της ζωής, εστράτα που τελειώνει, γιατί είναι εδώ και ο Θεός, ο άνθρωπος να ζει στιτός και να καμπουρώνει. Τούτα μου έρχονται στο νου και κάνω τα τραγούδια. Και όπως λέει και ο Έσωπος, στον ύπνο του ο αλουπός, χωρεί με την αρούκια.